Σε μια πράξη υψηλού συμβολισμού και αλληλεγγύης προχώρησαν οι κάτοικοι του μονοπήγαδου του Δήμου Θέρμης, το οποίο φιλοξενούνται από χθες πρόσφυγες από τις εμπόλεμες περιοχές της Ουκρανίας. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία του τοπικού πολιτιστικού συλλόγου, τα μέλη του οποίου εξασφάλισαν στέγη, τροφή, ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και ό,τι άλλο χρειάζονται οι οικογένειες των προσφύγων. Σε μια πράξη υψηλού συμβολισμού και ουσιαστικής αλληλεγγύης προχώρησαν οι κάτοικοι του μονοπήγαδου του Δήμου Θέρμης, στο οποίο φιλοξενούνται ήδη οι πρώτοι πρόσφυγες από τις εμπόλεμες περιοχές της Ουκρανίας. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία του τοπικού πολιτιστικού συλλόγου, τα μέλη του οποίου εξασφάλισαν στέγη, τροφή, ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και ό,τι άλλο χρειάζονται για τις οικογένειες των προσφύγων. Ήδη υπάρχουν δύο οικογένειες που αποτελούνται από γιαγιά, μητέρα και δύο παιδάκια. Και οι δύο είναι ακριβώς ίδιες. Αύριο περιμένουμε. Άλλα 15 άτομα, δηλαδή δύο ή τρεις οικογένειες που θα τα μοιράσουμε στα υπόλοιπα σπίτια. Κλείνουμε με αυτό τα σπίτια που έχουμε ήδη έτοιμα και από εκεί και πέρα συγχρόνως ετοιμάζουμε και τα υπόλοιπα για να αποδεχτούμε και άλλους. Και υπολογίζουμε ότι γενικά εδώ στο μονοπήγαδο θα μείνουν γύρω στα 50 άτομα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 6 διαθέσιμες κατοικίες οι οποίες θα φιλοξενήσουν οικογένειες προσφύγων, κυρίως μητέρες με τα μικρά παιδιά τους. Τις αμέσως προσεχής ημέρες ετοιμάζονται και άλλα σπίτια για να υποδεχθούν επιπλέον πρόσφυγες. Η επιλογή των προσφύγων γίνεται με ευθύνη του προξενείου της Ουκρανίας στη Θεσσαλονίκη. Το μονοπήγαδο είναι χωριό του Δήμου Θέρμης, 30 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη. Οι κάτοικοι του μονοπήγαδου, πρόσφυγες και ίδιοι από τον Πόντο, δεν έμειναν ασυγκίνητοι στο δράμα το οποίο βιώνουν οι Ουκρανοί, οι οποίοι αναγκάζονται να καταλείψουν τις εστίες τους εξαιτίας του πολέμου. Σαν σύλλογος, κάναμε αυτή τη σκέψη και είπαμε ότι αυτοί οι άνθρωποι που έρχονται κάπου πρέπει να μείνουν. Και επειδή το χωριό αυτό έχει αρκετά σπίτια ακατοίκητα, είτε από ανθρώπους που απεβίωσαν, είτε από ανθρώπους που μένουν στη Θεσσαλονίκη και έρχονται μόνο το καλοκαίρι, κάναμε μια έρευνα, τα καταγράψαμε, επικοινωνήσαμε με τους ιδιοκτήτες και με πολύ αγάπη μας τα παραχώρησαν. Αυτή τη στιγμή έχουμε 6 σπίτια έτοιμα, τα οποία μέχρι τη Δευτέρα θα γεμίσουν και ετοιμάζουμε άλλα 4 ή 5 ακόμα. Οι κάτοικοι του μονοπήγαδου, πρόσφυγες και ίδιοι από τον Πόντο, δεν έμειναν ασυγκίνητοι στο δράμα το οποίο βιώνουν οι Ουκρανοί, οι οποίοι αναγκάζονται να εγκαταλείψουν τις εστίες τους εξαιτίας του πολέμου. Παράλληλα με την έγκριση και τη συμπαράσταση του Δήμου Θέρμης, εξασφάλισαν μέσω του Δήμου εθελοντών και χορηγών όλα τα αναγκαία για την αξιοπρεπή και ασφαλή διαβίωση των προσφυγικών οικογενειών. Από τη σύντηση και τον ρουχισμό έως την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, την ψυχολογική υποστήριξη, την απασχόληση των παιδιών στις δομές του Δήμου. Ναι, η μία οικογένεια μάλιστα, δεν ξέρω, θα πρέπει να το διευκρινίσω αυτό, θα κάνουν τη διάσκεψη με κάποιο σχολείο, ίσως και με την Ουκρανία, γιατί μέσω του ίντερνετ που έχουμε εδώ στο χωριό εγκατεστημένο θα κάνουν online μαθήματα, αλλά και είναι έτοιμη και η δομή εδώ του Αγίου Αντωνίου, ας πούμε, το σχολείο του Αγίου Αντωνίου, να υποδεχθεί παιδιά. Τώρα πώς θα το κάνουμε με μεταφραστές, θα το δούμε αυτό. Ο Δήμαρχος Θέρμης Θεόδωρος Παπαδόπουλος είναι χάρη τους κατοίκους του μονοπήγαδου για τη σπουδαία αυτή πρωτοβουλία τους και τους διαβεβαίωσε ότι ο Δήμος θα παράσχει κάθε δυνατή στήριξη οικονομική αλλά και μέσα από τις κοινωνικές δομές του και τις υπόλοιπες υπηρεσίες του. Ήδη αντιδήμαρχοι πολιτικής προστασίας και παιδείας και κοινωνικής προστασίας βρίσκονται σε συνεχή επαφή με τους εθελοντές κατοίκους προκειμένου να καλύψουν τις ανάγκες που παρουσιάζονται.